ξέχασα. Νομίζω ότι ζαλίζομαι. Θα ήθελες να σου φέρω κάτι? Τι έχετε? Έχουμε ένα διπλό χάμπουργκερ με κρεμμύδια, μία πίτσα με ατζούγες και αγκινάρες και μία πηχτή σούπα με μύδια. Πολλά μύδια. Ναι, ναι και ναι. Κοστίζουν $47. Τι? Μάλλον πέσαμε σε λίγες αναταράξεις. Βρείτε το δίκτυο απόκλησης πορείας και τραβήξτε το πηδάλιο αναλόγως μέχρι να... Δεν ήταν τόσο δύσκολο. Ευχαριστώ που πετάξατε με τις αερογραμμές Barbie. Ανοίξτε προσεκτικά τα ντουλάπια, διότι μερικά πράγματα μπορεί να έχουν μετακινηθεί κατά τη διάρκεια της πτήσης.